Γεια σας μάγκες μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα ολοκαινούριο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα ήθελα να πω τους λόγους μου που δεν θέλω να πάω σχολείο. Λοιπόν, πρώτος λόγος, βασικά δεν ξέρω πόσους λόγους θα έχω, οπότε θα πω τον πρώτο λόγο. Ο πρώτος λόγος είναι το πρωινό ξύπνημα. Ποιος ο λόγος να ξυπνάς τόσο πρωί? Όχι, πες μου. Μετά που θα έχεις σε ελεύθερες μέρες, αυτό θα σου μείνει συνήθεια και θα ξυπνάς πάντα νωρίς. Δεν πρέπει να υπάρχει το σχολείο. Τέλος πάντων. Επόμενο. 2. Γιατί πάντα τα καλύτερα μαθήματα τα έχεις στο τέλος. Δεν ξέρω ρε μπρο άμα είναι στημένο. Δεν ξέρω ρε μπρο. Τέλος πάντων. Τρίτο. Θα ήθελα να πω ότι λογικά 3 θα έχουμε, αυτό είναι το τελευταίο. Λοιπόν, και το τελευταίο μας είναι διότι δεν ξέρω γιατί πρέπει να έχεις, ξέρω εγώ, όλα τα βιβλία στη τσάντα σου. Γιατί ξέρω εγώ θα βγει η κυρία εκεί και θα σας πει βγάλτε αυτό και εσύ δεν το έχεις. Δηλαδή ρε μπρο, ξέρω εγώ, ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μάγκες μου, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe. Bye.